Το μοναστήρι του Άγιου Ενδμόνδου πριν από πολλά χρόνια, διηγείται ο πατήρ Πέτρος στον πατήρ Παύλο, κατακλείστηκε από ποντίκια, οι χώροι του μοναστηριού γέμισαν από τρωκτικά και ο ηγούμενος του μοναστηριού έπρεπε να αντιμετωπίσει το πρόβλημα. Έδωσε οδηγίες στους μοναχούς να συγκεντρώσουν στο μοναστήρι όλες τις γάτες από τις γύρω περιοχές. Έτσι και έγινε. Οι γάτες κυνήγησαν και εξολόθρευσαν όλα τα ποντίκια. Ο πατήρ Πέτρος συνέχισε. Δεν θυμάμαι πόσες γάτες έφεραν στο μοναστήρι. Θυμάμαι όμως πολύ καλά ότι κάθε γάτα σκότωσε τον ίδιο αριθμό ποντικών και εξολοθρεύθηκαν 1.111.111 ποντίκια. Είναι πολύ εύκολο να υπολογίσουμε πόσες γάτες συγκεντρώθηκαν στο μοναστήρι, είπε ο πατήρ Πέτρος, που πριν εγκαταλείψει τα εγκόσμια ασκούσε το επάγγελμα του μαθηματικού. Πόσες ήταν οι γάτες? Μια λύση μετά την αντίστροφη μέτρηση. Ο αριθμός αναλύεται μοναδικά σε γινόμενο πρώτων παραγόντων ως 239 επί 4.649. Άρα είτε έχουμε 239 γάτες και σκότωσε 4.649 ποντίκια εκάστη, είτε έχουμε 4.649 γάτες και σκότωσε 239 ποντίκια η καθεμία. Επαναληπτικός μοναδοαριθμός, rep unit, ονομάζεται ο αριθμός που κάθε ψηφίο του είναι μονάδα. Για παράδειγμα, οι αριθμοί 1,11, 111 και ούτω καθεξής. Η λέξη rep unit είναι νεολογισμός που σχηματίστηκε από τη σύντμηση των λέξεων repeated unit. Τους συγκεκριμένους αριθμούς του συμβολίζουμε r-nim με τον ή να εκφράζει το πλήθος των μονάδων. Γνωστοί πρώτοι αριθμοί αυτού του είδους είναι r2, r19, r23, r317. Υπάρχουν άλλοι. Υπάρχουν άπειροι επαναληπτικοί μοναδοαριθμοί. Δεν γνωρίζουμε. Οι επαναληπτικοί μοναδοαριθμοί είναι συχνό θέμα στα ψυχαγωγικά μαθηματικά, όπως τη σπαζοκεφαλιά που αναφέραμε του Άγγλου μαθηματικού και διακεκριμένου εμπνευστή γρίφων Henry Ernest Dewdney.